Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Gamer και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Modern Warfare 3 Infected με το φίλο μου Δημήτρη Gamer που τώρα είναι από άλλο account, αλλά τέλος πάντων. Γεια σας. Γεια. Enjoy the video. Ποια πίστα, outpost. Λογικά να μας βάλει με άλλους, αλλά βάλω outpost. Ναι, λογικό. Όπως πάντα. Ναι, όλα μας έβαλε. Ναι, η αγαπημένη μου πίστα. Αλήθεια, η Sea-Town είναι αγαπημένη σου πίστα. Όχι η Terminal. Πηγαίνετε κάτω να πάνω στην γέφυρα. Οκ. Τώρα έχω βγάλει το μικρόφωνο μου. Τον ακούτε, αλλά εγώ έχω βγάλει το μικρόφωνο μου. Πολλή ώρα, πάντα είναι Έλα. άμα είναι λίγη ώρα, κάτω. Λοιπόν, τώρα το έκανα mute. Λοιπόν, αυτός είναι ένας μαλάκας YouTuber, ο Δημήτρης Gamer, το ξέρετε πιστεύω. Τώρα το κάνω unmute. Τέλεια, εγώ έγινα infected. Μ' αρέσει να γίνομαι infected, δεν ξέρω. Ανάτσο gym. Okay. Ανοίγω και το μικρόφωνο μου. Okay. Πάμε να τους σκοτώσουμε όλους. Ελπίζω να βρω πρώτα τον Δημήτρη. Δεν ήταν ο Δημήτρης, κρίμα. Έχω βγάλει τον ήχο του Modern Warfare 3 για να μην ακούγεται στο βίντεο. Και επίσης δεν ξέρω τι έχει γίνει με την κάμερα, αλλά βλέπετε τη οθόνη και γίνεται μια βλακεία μισός. Γίνεται κάτι και φαίνεται παράξενα. Εντάξει, δεν πειράζει. Μισό. Ναι, αυτή είναι η κρυψώνα που μου ήθελα. Εδώ πέρα. Τι κάνω. Πάμε. 4-14. Χάνουμε. Not now. Γεια. Τι βλάκας κάνω. Όχι σήμερα. Fuck. Γάμο το. Τώρα δεν θα ακούτε το Δημήτρη Gamer επειδή ξέρετε είναι αντίπαλος. Και για να ξέρετε στα βίντεο, όχι στα βίντεο, συγγνώμη, όταν παίζω Call of Duty από Modern Warfare 3, Black Ops 2, Black Ops 1 και άλλα πράγματα, δεν έχω παίξει ακόμα, αλλά θα παίξω, με σκότωσε ο Βλάκας. Δεν πολύ μιλάω, αλλά τέλος πάντων, δεν απλώς κάθομαι και παίζω. Και επίσης, συγγνώμη που ακούγεται συνεχώς αυτό, είναι επειδή το controller μου είναι σε σχέδιο Xbox και κάνει θορύβους, δεν είναι το κανονικό και ακούγεται πιο πολύ. Θα σας το δείξω στο άλλο βίντεο. Fuck. Όχι! Χα, πέθανες. Έλα τώρα! Ξέρω εγώ εσύ τι θες πει. Έγινε μου τι πέστε. Στο βίντεο αυτό θα παίξουμε άλλο. Δημήτρη, στο βίντεο αυτό που κάνω τώρα, να παίξουμε άλλο ένα αγώνα ή όχι? Ναι. Να παίξουμε άλλο ένα αγώνα καλύτερα. Εγώ πιστεύω. Είναι διαλέγω. Αφού μόλις τώρα έφτιαξε το account. Να πάμε Fallen, δεν ξέρω πώς προφέρεται.
Τέλος πάντων, πάμε. Φαντάσου να γίνω εγώ, θα νευριάσω ειλικρινά. Πριν εγώ έγινα. Καλά. Είναι το βίντεο σου πρέπει να γίνει. Τι είπες? Είναι το βίντεο σου εσύ έπρεπε. Α, καλά. Τέσσερα λεπτά ένας αγώνας. Εύχομαι να γίνεις εσύ τώρα. Θα είναι ωραίο. Στους 2 αγώνες θα γίνουμε και οι 2. Μετά το δεν μπορώ να πάρω εκεί. Τι θα την πεις. Λοιπόν, πάω κοντά σε αυτό το βλάβο. Ωραία, δεν έγινα. Fuck! Αντιγιά. Να σου πω κάτι που κάνω συνεχώς. Είναι να... Sorry. Είναι να... Ναι ρε βλάκα, τόση ώρα τι κάνω. Είναι να... Όταν αρχίζει το match στο infected, πηγαίνω κοντά σε κάποιον άλλον, γιατί μπορεί... Σταμάτα να μιλάς ρε Δημήτρη. Γιατί μπορεί να πάω πάνω του και να γίνει ή αυτός infected για να το σκοτώσω ή να γίνω εγώ για να το σκοτώσω. Αυτό κάνω πάντα, δεν ξέρω, το έχω συνηθίσει. Οκ. Είπα κάτι στους πολλούς subscribers μου. Τι έγινε? Συγγνώμη αυτό. Και το... που ακούτε, φταίει η κάμερα του Δημήτρη. Αυτή φταίει για όλα. Fuck! Γαμώ το! Κανένας φίλε, μου ήρθα από πίσω ο άλλος. Μου το Εκεί σκοτώ. που καθόμουν και τα έριχνα. Εγώ θα από πίσω. Πού είναι? Δεν ξέρω. Νάνα! Νάνας. Με έφαγε με την καραβίνα. Ρε, τι γίνεται με την κάμερα σου? Ακούγεται ένα... Τώρα δεν ακούγεται, αλλά πριν ακουγόταν. Όχι ρε φίλε. Ήταν σε γονίδες. Επίσης, ο Δημήτρης Gamer δεν έχει μικρόφωνο και μιλάει. Έχει μια κάμερα, αλλά τέλος πάντων, αυτό ήθελα να πω. Ναι, δεν ακούγεται τώρα τίποτα. Μόνο εσύ ακούγες. Ήταν κοντά στην τηλεόραση. Α. Χαμό το που είναι αυτή. Τι! Πότε έγιναν 10! Πότε έγιναν 10! Το θυμάμαι πριν από λίγο να ήταν 4! What the fuck! Πόσα άτομα μπήκαν? Πάλι ακούγεται κάτι άλλο. Πήρες level. Ναι, και μας Το άκουσα. Έχει μείνει 1 λεπτό και κάτι δευτερόλεπτα και κερδίσαμε. Μη χάσουμε, ποια που είναι το καμπέλια. Άμα ξέρεις, πάμε. Πάμε στα καμπέρια, γρήγορα!
Να ένας! Να κι άλλος! Die! Fuck! Έλα φίλε! 35 δευτερόλεπτα! Γρήγορα, γρήγορα! Εγώ με τιμάνε τους δικούς μας. Πού είναι ο αντίπαλος? Άκα, δύο άτομα, δύο άτομα! Fuck! Τι κάνει ο μαλάκας σε γαμώτο? Έλα γρήγορα, γρήγορα, έχουμε 12, 11, 10 δευτερόλεπτα. 9, 8, 7, 1. Γρήγορα, νάτος, νάτος! Όχι! Όχι, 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 όχι! Όχι! Fuck. Εγώ ήμουν αυτός που σκότωσε. Μαλάκα. Wow. Θα το κικάρω. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like. Άμα όχι, μη κάνετε ένα like. Άμα θέλετε κάντε subscribe να με υποστηρίξετε. Και μην ξεχάσετε να δείτε το κανάλι του Δημήτρη Gamer. Of course. Bye.